Αυτό το PlayStation 5 ήρθε στο εργαστήριό μας εντελώς νεκρό. Δεν άναβε καθόλου. Μόλις ανοίξαμε την κονσόλα, καταλάβουμε αμέσως έναν από τους βασικούς λόγους της βλάβης. Το εσωτερικό ήταν γεμάτο σκόνες και χνούδια, καθώς δεν είχε γίνει ποτέ εσωτερική συντήρηση. Πριν προχωρήσουμε σε οποιαδήποτε επισκευή, κάναμε έναν πλήρη καθαρισμό της κονσόλας, ώστε να δουλέψουμε σωστά στη μητρική πλακέτα και με ασφάλεια. Ολοκληρώσαμε τη συντήρηση της κονσόλας και πλέον, αφού έχουν καθαριστεί όλα τα μέρη της, ήρθε η ώρα για τη διάγνωση βλάβης. Με τη βοήθεια της θερμικής μας κάμερας εντοπίσαμε το πρόβλημα. Βραχικυκλωμένος SMD πυκνοτής. Όπως βλέπετε, με το που κάνουμε έγχυση τάσης στη γραμμή, το καμμένο εξάρτημα ανεβάζει θερμοκρασία. Αντικαταστήσαμε τον ανατοματικό πυκνοτή και την καμένη ασφάλεια που είχε από δίπλα και προχωρήσαμε στην επανασυναρμολόγηση της κονσόλας. Το PlayStation 5 αναστήθηκε, είναι αθόρυβο και είναι έτοιμο για πολλές ώρες gaming. Στο εργαστήριό μας αναλαμβάνουμε εξειδικευμένες επισκευές σε κονσόλες και ηλεκτρονικά και δίνουμε λύσεις εκεί που άλλοι σηκώνουν τα χέρια ψηλά. Αν και η δική σου κονσόλα δεν ανάβει, υπερθερμαίνεται ή έχει κάποια άλλη βλάβη, στείλε μας μήνυμα.